Η επιτυχία, ο πλουτισμός, η σωματική και ψυχική υγεία, η ευεξία, το πώς είσαι σήμερα, όλα είναι προϊόν σκέψης. Οι δύο κύριες διαφορές που χωρίζουν έναν επιτυχημένο επαγγελματία από έναν αποτυχημένο είναι πρώτον, το όραμα που έχει ο καθένας για τον εαυτό του και δεύτερον, η δράση που αναλαμβάνει. Το όραμα χωρίς δράση είναι ένα ωραίο όνειρο. Η δράση χωρίς όραμα είναι ένας φαύλος κύκλος. Μπείτε στο getoutofstruggling.com και πάρτε δράση τώρα.